Ο Δημοσχείου μου είχε δώσει εντολή ως γνωστόν για να καταθέσω αγωγή εξώσεως από τη ΒΙΑΛ του Ελληνικού Δημοσίου, η οποία αγωγή είναι έτοιμη και θα κατατεθεί. Σήμερα ή στη χειρότερη περίπτωση, αν υπάρξει κανένα της τελευταίας στιγμής, αύριο, αν υπάρξει κανένα τυπικό θέμα, αύριο το πρωί. Πάντως έχουν τελειώσει όλα, η διαδικασία έχει προχωρήσει. Ζητάμε από το Ελληνικό Δημόσιο να μας δώσει να μας επιστρέψει το χώρο, διότι παράνομα τον κρατεί, έχει καταγγελθεί η σύμβαση και έπρεπε να έχει αποδοθεί από το ακίνητο από παραμονές Χριστουγέννων, περίπου δηλαδή οι παραμονές της πρωτοχρονιάς. Το Ελληνικό Δημόσιο, παρά τις προκλήσεις, παρά τις συνεχείς αναζητήσεις, παρά τη γνώση ότι δεν έχει δικαίωμα να βρίσκεται εκεί, το κατακρατεί παράνομα και πιστεύω ότι θα πρέπει να υποχρεωθεί από το δικαστήριο να το επιστρέψει. Είπατε ότι το Δεκέμβριο έπρεπε να σας έχει παραδοθεί το ακίνητο και αυτή τη στιγμή είμαστε στο τέλος Μαρτίου. Υπάρχει ένα κενό τριών μήνων, γιατί υπάρχει αυτή η χρονική καθυστέρηση? Κοιτάξτε, η αγωγή που κρατήθηκε είναι αγωγή τακτική. Είναι τα ασφαλιστικά μέτρα. Καταλάβατε, χρειαζόταν λίγο χρόνο ώστε να υπάρξει θεμελίωση, ώστε να μπορούμε να έχουμε περισσότερα στοιχεία και δυνατότητες για την επίταξη της επιτυχίας της αγωγής. Τώρα, από τη στιγμή που θα καταθέσετε την αγωγή, πόσο χρονικό διάστημα απαιτείται μέχρι να βγει κάποια απόφαση να γίνουν κάποιες άλλες ενέργειες? Αυτό τώρα δεν μπορώ να το πω σήμερα, γιατί δεν ξέρω τι ημερομηνίες που θα τεθούν και είναι θέμα δηλαδή της γραμματείας του δικαστηρίου. Μπορώ να το πω αύριο ενδεχόμενα. Όταν θα την έχετε καταθέσει, ακριβώς. Δηλαδή, θα πάμε, θα μπορώ να πω να οριστεί πότε θα έχει οριστεί δικάσμα, γιατί υπάρχει και η δυνατότητα με τη νέα δικονομία, για όσους ξέρουν από νομικά, η οποία προϋποθέτει 100 μέρες δηλαδή ουσιαστικά για να μπορέσουν να κατατεθούν όλα τα στοιχεία. Πιστεύω όμως ότι είμαστε σε καλό δρόμο και το κυριότερο πιστεύω ότι έχουμε νόμιμο δικαίωμα και πρέπει να μας αποδοθεί το ακίνητο και κακώς, επαναλαμβάνω, χρησιμοποιείται από το Ελληνικό Δημόσιο. Πρέπει να πω ότι ζητούμε από το Ελληνικό Δημόσιο και αποζημίωση για το διάστημα αυτό που το χρησιμοποιεί χωρίς αντάλλαγμα και ζητάω επίσης και για το μέλλον, ως μέχρι στότου μας παραδοθεί κανονικά στα χέρια μας και οτιδήποτε άλλη τυχόν ζημία προκαλέσει εκεί.